Ντιμπαλά. Ρόβας για τον Ντιμπαλά. Ο Ντιμπαλά από πλάγια σε θεστέτα τέτ. Έκανε τη σέντρα. Κούτσι. 1-1. Ισοφαρίζει ο Πανιώνιος με τον πρώτο του σκόρερ να βρίσκει δίχτυα στο Κλεάθης Βικελίδης. Σιώβας με τον Μπιέρ Παρτενέρ στο κέντρο της άμυνας του Πανιωνίου. Εκτελεί τώρα αυτό το φάουλ σημαδεύοντας το Μεδρινό που είναι στη μονομαχία με τον Τζουκάνη. Ο Μεδρινός πρόλαβε την μπάλα. Ο Τσουκάνης εκτιμά ότι από τις κόντρες αν έφευγε θα ήταν κόρνερ και ο Μεδρινός εκμεταλλεύεται τις περιστάσεις. Είναι στην περιοχή, έφερε την μπάλα στα αριστερό. Ο Κούτσι, η μπάλα θα περάσει τη γραμμή, είναι στα δίχτυα. 1-2. Ο Πανιώνιος, δεύτερο προσωπικό γκολ για τον Κούτσι που βάζει τον Πανιώνιο μπροστά στο σκορ με το 1ο του τέρμα στο πρωτάθλημα.